Εάν καταφέρεις να με βοηθήσεις στην εξοικονόμηση ηλεκτρικής ενέργειας, θα σε βοηθήσω να αποκτήσεις ένα καινούριο ποδήλατο. Με τη δυνατότητα επιλογής ισχύως, η Toshiba προσφέρει το προνόμιο μεγαλύτερης εξοικονόμησης ενέργειας. Με την επιλογή PowerCell στο τηλεχειριστήριο, έχετε την επιλογή ανάμεσα σε 3 επίπεδα κατανάλωσης. Από 100%, 75% και 50%. Επιπλέον, η δυνατότητα επιλογής ισχύως σου δίνει την ελευθερία του ελέγχου της ενεργειακής κατανάλωσης του κλιματιστικού από ένα ασύρματο χειριστήριο, εμποδίζοντας τη λειτουργία υψηλής ισχύως. Βοηθάει στην αποφυγή blackout, χρησιμοποιώντας ηλεκτρική ενέργεια για άλλες ηλεκτρικές συσκευές. Ρυθμίζοντας σε χαμηλότερη ισχύ λειτουργίας, επιτυγχάνεται μέγιστο όφελος με υψηλότερη εξοικονόμηση ενέργειας. Τη νύχτα το δωμάτιο δροσίζει γρήγορα. Θα ρυθμίσω το κλιματιστικό να λειτουργεί στο 50%. Η λειτουργία του υπολογιστή μου δεν διακόπτεται πλέον. Toshiba, για πιο άνετη ζωή.